Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε σε αυτό το έκτακτο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Αυτό είναι το 24ο επεισόδιο και απόψε θα μιλήσουμε για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και συγκεκριμένα για το σημερινό άρθρο της τουρκικής εφημερίδας Yeni Şafak. Το απόψινό επεισόδιο θα είναι ολιγόλεπτο και ας μην χάνουμε χρόνο και ας ξεκινήσουμε αμέσως να δούμε τι συνέβη σήμερα. Η φιλοκυβερνητική τουρκική εφημερίδα Yeni Şafak σε σημερινό της άρθρο αναφέρει ότι η Άγκυρα είναι έτοιμη να στείλει εντός του έτους το ερευνητικό πλοίο Orhuk Reis στα ανατολικά της Κρήτης, αφού πρώτα πρωτοκολληθεί στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών η Συμφωνία για τα θαλάσσια σύνορα Τουρκίας-Λιβύης. Το ερευνητικό πλοίο θα πραγματοποιήσει έρευνες στο θαλάσσιο χώρο που οριοθετήθηκε με την παραπάνω συμφωνία και μάλιστα η εφημερίδα αναφέρει συγκεκριμένα ότι οι έρευνες θα πραγματοποιηθούν στο ελληνικό οικόπεδο 15, το οποίο βρίσκεται υπό ελληνική κατοχή. Επίσης, η εφημερίδα αναφέρει ότι αν ζητηθεί βοήθεια από την πλευρά της Λιβύης ως προς τη διεξαγωγή ερευνών και στη δική της θαλάσσια περιοχή, η Τουρκία θα την παράσχει. Τέλος, η ίδια εφημερίδα αναφέρει ότι μετά την πρωτοκόλληση της συμφωνίας στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, η συμφωνία για τη δημιουργία του αγού Eastman πάει χαμένη και είναι νομικά αδύνατη να ισχύσει. Πάμε λοιπόν να δούμε, να σχολιάσουμε και να αναλύσουμε αυτά που γράφει η εφημερίδα. Όπως σας έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγί Ερντογάν δεν θα κάνει πίσω και θα στείλει ερευνητικό πλοίο στην περιοχή, με ή χωρίς συνοδεία τουρκικών πολεμικών πλοίων. Είναι αστείο μάλιστα ότι δεχτήκαμε και κάποια ειρωνικά σχόλια στα social media για αυτό το βίντεο, το νούμερο 8 της σειράς, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί κάτι τέτοιο και πραγματικά αναρωτιέμαι αυτοί που σχολίασαν ειρωνικά τι έχουν να μας πούν τώρα. Τέλος πάντων, να προχωρήσουμε. Όπως επίσης σας έχουμε πει, η Τουρκία δεν έχει σκοπό να κάνει έρευνες μόνο στη δική της υφαλοκρηπίδα που οριοθέτησε με τη Λιβύη. Η Τουρκία θα βασιστεί στη συμφωνία με τη Λιβύη και θα πραγματοποιήσει έρευνες και εντός της λιβικής υφαλοκρηπίδας. Αλλά όχι έτσι όπως την οριοθετεί η Ελλάδα με βάση την υφαλοκρηπίδα των ελληνικών νησιών, αλλά έτσι όπως την οριοθετεί η Τουρκία και η Λιβύη χωρίς να λαμβάνονται υπόψη τα ελληνικά νησιά. Έτσι θα αμφισβητηθούν τα θαλάσσια ελληνικά οικόπεδα νοτίως της Κρήτης, που έχουν ήδη ανακοινωθεί από την ελληνική κυβέρνηση από το 2014 και είναι για παραχώρηση, έρευνα και εκμετάλλευση υδρογονανθράκων. Ο απότερος σκοπός της Τουρκίας δεν είναι τόσο η θαλάσσια περιοχή ανατολικά της Κρήτης, καθότι εκεί οι ενδείξεις για φυσικούς υποθαλάσσιους πόρους δεν είναι ελπιδοφόρες. Αντιθέτως, τα θαλάσσια οικόπεδα νοτίως της Κρήτης δείχνουν να έχουν πολλές ελπίδες να δώσουν πολύ μεγάλα κοιτάσματα είτε φυσικού αερίου είτε πετρελαίου. Όλα τα παραπάνω σας τα έχουμε πει και επισημάνει εδώ και πάρα πολύ καιρό, μέσα από τα επεισόδια της σειράς που αφορούν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Πάμε να δούμε λοιπόν αναλυτικότερα το χάρτη μας και να σας πούμε τι μας έκανε εντύπωση στο άρθρο. Αυτό που θα επισημάνουμε σήμερα από το άρθρο της Yeni Şafak είναι ο νέος χάρτης που δημοσιεύει και που αυξάνει τις τουρκικές διεκδικήσεις. Εδώ βλέπουμε το χάρτη με τη θαλάσσια περιοχή που έχει ανακοινώσει η Τουρκία ότι είναι δική της, μετά τη συμφωνία με τη Λιβύη. Όπως βλέπετε τα όρια της φτάνουν ανατολικά της Κρήτης και η γραμμή FE ήταν τα σύνορά της με τη θαλάσσια περιοχή της Λιβύης. Αυτό το επιβεβαιώνουμε ξανά με το χάρτη που εξέδωσε η Τουρκία σε επίσημη ανακοίνωση και που βλέπουμε εδώ. Βλέπετε ότι η τουρκική υφαλοκρηπίδα, που να επισημάνουμε για άλλη μια φορά ότι δεν αποδέχεται η Ελλάδα, σταματάει ανατολικά της Κρήτης. Και η τουρκική εφημερίδα Yeni Şafak μιλάει για έρευνες ανατολικά της Κρήτης. Αλλά το θέμα είναι ότι στο κείμενό της αναφέρει ότι οι έρευνες θα γίνουν στο ελληνικό οικόπεδο 15. Να δούμε πού είναι το ελληνικό οικόπεδο 15. Αυτά είναι τα ελληνικά οικόπεδα νοτίως της Κρήτης. Όπως μπορούμε να δούμε, το νούμερο 15 βρίσκεται στο νοτιοανατολικό μέρος της Κρήτης. Να δούμε τώρα και τι δείχνει στο νέο χάρτη η εφημερίδα. Εδώ βλέπουμε ότι η τουρκική υφαλοκρηπίδα που έχει ανακοινώσει η Τουρκία μετακινείται δυτικά εντός του οικοπέδου 15. Μάλιστα στο άρθρο της η εφημερίδα αναφέρει σαφώς ότι το οικόπεδο 15 βρίσκεται υπό ελληνική κατοχή και ότι κανονικά το μεγαλύτερο μέρος του είναι εντός της τουρκικής υφαλοκρηπίδας.
Όπως βλέπετε κατά αυτά τα λεγόμενα, το νότιο μέρος του οικοπαίδου βρίσκεται εντός της Λιβικής υφαλοκρηπίδας. Αυτό είναι κάτι καινούριο που δεν το είχαμε ξανακούσει και πρόκειται για μια νέα διεκδίκηση της Τουρκίας. Η γνώμη μου είναι ότι η Τουρκία θα συνεχίσει κατά αυτόν τον τρόπο και ως προς τα υπόλοιπα οικόπεδα και θα τα αμφισβητήσει ως προς το ότι είναι μέρος της Λιβικής υφαλοκρηπίδας, στην οποία έχει νόμιμη άδεια από τη σημερινή Λιβική κυβέρνηση να ερευνήσει. Σας το είχαμε πει, σας το είχαμε ξαναεπισημάνει όσο καλύτερα μπορούσαμε. Είναι πολύ μεγάλο το ενδεχόμενο να δούμε τουρκικά ερευνητικά πλοία νοτίως της Κρήτης, ακόμα και των Κιθήρων αντικιθήρων. Αυτό βέβαια, όπως προείπαμε, θα γίνει αφού η Λιβική κυβέρνηση ζητήσει τη βοήθεια της Τουρκίας, το οποίο και αναφέρει σήμερα επακριβώς η εφημερίδα Γενής Αφάκ. Τέλος, να επισημάνουμε και το θέμα της κατασκευής του αγωγού Ισμεν, για τον οποίο είχαμε πει ότι με τη συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης η Τουρκία θέλει να τη θέσει υπό αμφισβήτηση, κάτι το οποίο έχουμε πει ότι επιθυμεί και η Ρωσία. Όσοι επιθυμούν μπορούν να επισκεφτούν τον ιστότοπο της τουρκικής εφημερίδας και να διαβάσουν το άρθρο αν γνωρίζουν τουρκικά ή να το μεταφράσουν διαμέσου της πλατφόρμας Google Translate ή άλλων μεταφραστικών προγραμμάτων. Αυτή εδώ είναι η ηλεκτρονική διεύθυνση του άρθρου. Φίλοι και φίλες, αυτό ήταν το σημερινό έκτακτο επεισόδιό μας για τις εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά. Όπως πάντα, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για τον χρόνο που διαθέσατε να μας παρακολουθήσετε, να σας ζητήσουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook, αλλά και να κοινοποιείτε τα βίντεό μας στα social media. Θα τα πούμε και πάλι την Παρασκευή με ένα καινούριο επεισόδιο, το 25ο της σειράς. Να έχετε υγεία και καλό βράδυ σε όλους.